Πάλι στο κανάλι μας Ελευθέριος Δότσικας. Σήμερα θα φουρνίσουμε στο ξυλόφουρνο 2 μπούτια κοτόπουλου και ένα στήθος με πατάτες σε χάλκινο ταψί. Να πούμε ότι η θερμοκρασία είναι 300 βαθμούς και θα φτιάξουμε λίγο τα κάρβουνα και θα βάλουμε το ταψί. Σε μισή ώρα θα του βγάλουμε από πάνω αυτό το αλουμινένιο πράγμα. Τι είναι? Καπάκι. Και σε μία ώρα θα αναποδογυρίσουμε τα μπούτια και το στήθος. Τώρα το βάζουμε μέσα. Αφήνουμε λίγο να παίρνει αέρα. Βάζουμε τα κάρβουνα γύρω. Και κλείνουμε σε θερμοκρασία περίπου 250 βαθμών για να δούμε πόσο θα ανεβεί. ...210. Κάπου εκεί ανεβαίνει κι άλλο. Σταθεροποιείται λίγο και περιμένουμε. Οπότε σε μία μισή ώρα 2 μπούτια κοτόπουλου και ένα στήθος θα είναι έτοιμα. Ανεβαίνει, πάει 220 τώρα. Περίπου θα φτάσει 250. Αυτά σε μισή ώρα. Σε μία ώρα θα ξαναδούμε. Μία ώρα ψησίματος έχουμε βγάλει το αλουμινένιο καπάκι και τώρα θα τα αναποδογυρίσουμε. Τα 2 μπούτια έχουν ψηθεί και το ένα στήθος έχουν ψηθεί. Λίγο έχουν κάνει το μισό ψήσιμο και οι πατάτες ακριβώς το ίδιο. Σε μισή ώρα θα τα βγάλουμε. Τους είχαμε για μισή ώρα, ήταν στους 250, τώρα είναι στους 190, έχουν πέσει λίγο. Να αποδογυρίζουμε. Το στρώχνουμε μέσα. Μέσα βάζουμε κάρβουνα γύρω. Και το κλείνουμε, σε λίγο θα πάει πάλι στους 190 και σε μισή ώρα το βγάζουμε. Γεια σας και πάλι στο τελευταίο στάδιο του ψησίματος. Τώρα θα τα βγάλουμε μετά από 2 ώρες, όχι 1,5, γιατί είχε λίγο χαμηλή θερμοκρασία και δεν είχε ψηθεί τόσο πολύ. Αλλά τώρα εντάξει, είναι μια χαρά. Τα αφήσω 20 λεπτά παραπάνω, εντάξει. Τα μπούτια φαίνονται μαλακά πολύ. Είναι πολύ κρετανιστά. Η πατάτα είναι βρασμένη, καλή είναι. Η πατάτα είναι βρασμένη. Είμαστε κομπλέ. Και είναι έτοιμα.
Βάζουμε το τάψι πάνω στο ξύλο. Αυτά για σήμερα, κάντε ένα like στο βίντεο και ένα subscribe στο κανάλι. Γεια σας.